Να ανοίξουμε τώρα μια καρτέλα. Βλέπουμε ότι μας εμφανίζει ένα νέο κουμπί κάτω αριστερά, το οποίο κρύβει μέσα του κάποια χαρακτηριστικά που υπήρχαν και πέρσι, ή πιο οργανωμένα. Ένα καινούριο χαρακτηριστικό είναι αυτό που γράφει Hide Items, που μπορούμε πλέον να κρύψουμε κάποια αντικείμενα. Πατώντας το, μπορούμε να επιλέξουμε όποιο αντικείμενο θέλουμε από την καρτέλα που είμαστε. Ας πούμε εδώ, ας κρύψουμε αυτά που γράφει για το σαφάρι, ή μπορούμε να κρύψουμε την εικόνα, ή ακόμα και το ίδιο το σαφάρι. Μπορούμε να κρύψουμε όσα πράγματα θέλουμε. Μόλις τελειώσουμε, βλέπουμε ότι κάτω μας εμφανίζει πόσα πράγματα έχουμε κρύψει και το κουμπί του down. Το πατάμε. Τώρα, όσο και να ψάχνουμε σε αυτήν την καρτέλα, δεν θα βρίσκουμε πουθενά αυτά που κρύψαμε. Απλά κάτω, εκεί πέρα που μπορούμε να κάνουμε εύκολη εναλλαγή, μας εμφανίζει ένα μπλε ματάκι το οποίο έχει και μια γραμμή που δείχνει ότι είναι τα κρυμμένα. Πατώντας το, μας εμφανίζει